Ωραίος μαλάκας κόβει. Εγώ δεν έσπασα τίποτα. Τρέβασες βίντεο, Θα εξηγείς ρε, θα εξηγείς. Έλα εδώ να εξηγείς ρε μαλάκα. Κλείστο είναι μαλάκα. Φώκα, έλα εξηγήσεις. Τι θα δουν εδώ οι τηλεθεατές να πούμε. Εδώ, όπως απλά βλέπετε, έχουμε γεμιστό αγκούρι με κιμά, ξέρω εγώ. Δείξε και εμένα ρε ηλίθεια. Πάμε παρακάτω. Εδώ μπορούμε να δούμε, από ό,τι βλέπετε κι εσείς ο ίδιος, έχουμε γεμιστό κοτόπουλο με κιμά, ξέρω εγώ. Πολύ απλά πράγματα. Αυτό εδώ έχουμε μια μαλακέτη προσφερνάνω. Εδώ έχουμε Μανιτάρια αλλά κρέμα, αλλά παρά μανιτάρια με λιτζάνα. μελιτζάνες αλλά κρέμ. Εδώ βλέπουμε τον Τζακ Από εδώ πάμε σε μια μαλακία που δεν την είχα κάνει εγώ, άλλος μαλάκες την έκανε. Μάλιστα. Εδώ έχουμε άλλη παρουσία με κρέμα γάλακτος. Ναι. Με κρέμα γάλακτος. Από εδώ. Εδώ έχουμε μια ντοματοσούπα. Δοκιμάζω. Εδώ δεν είχαμε κολοκυθάκι και βάλαμε αγκούρι. Ναι. Εδώ είναι πυρούνι που σε λίγο θα σκίσω αυτά τα... Στείλε μου ένα φυλάκι.